Πάω το πάρω με το χέρι, δεν υπάρχει περίπτωση. Σιγά ρε. Από εδώ πέρα το Ναι κάνω ρε, αυτό. ναι, ναι. Πολύ εύκολο είναι. Όρθιος, όρθιος σήκω, όρθιος σήκω. Σήκω όρθιος. Άνα μπράβο. Και πιο ανοιχτά τα πόδια, τα γόνατα προς τα έξω να κοιτάνε. Όρθιος, Χάρη, μην το φοβάσαι, όρθιος. Από εδώ θα πάμε. Πού? Γιατί δεν πάω από εδώ. Σίγουρα. Ναι, ναι, ναι. Σίγουρα, Ναι, ρε, ναι. Το έχω ξανακάνει αυτό, το ξέρω τώρα. Έλα ρε, σιγά.